Γεια σας, εδώ Life of Culture, είμαι ο Άλεξ και σήμερα βρισκόμαστε στο υπόγειο του BIOS με τον Θίασο και τον σκηνοθέτη βεβαίως της παράστασης Ένιγμα, Δημήτρης Κομνηνός στα Ηνία. Καλησπέρα σας. Παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη φιλοξενία σήμερα. Συγχαρητήρια για την παράσταση, γιατί μόλις ολοκληρώθηκε και την είδαμε. Να σας συστήσω, λοιπόν, Στέλιος Καρουδάκης, Ζόλια Σεβαστιανού, κρατάω το σκονάκι μου εδώ, Μελέτης Γεωργιάδης, James Roddy, Φίβος Παπακώστας, Ειρήνη Βαλατσού, Πέτρος Λιώντας. Η παράσταση σ' άρεσε? Ναι, ευχαριστήθηκα πάρα πολύ. Με Άγγιξ βασικά θα το συζητήσουμε λίγο. Ναι. Μιλάμε για τον Άλαν Τιούρινγκ. Μιλάμε για τον άνθρωπο που αρχικά, εκτός του ότι το γνωστό κομμάτι ότι έσωσε γύρω στους 17 εκατομμύρια ανθρώπους στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο με αυτό που έκανε, μου έσπασε τον κώδικα των Γερμανών, έχει φτιάξει και τον κόσμο όπως το ξέρουμε σήμερα. Δηλαδή είναι ο άνθρωπος που εμπνεύστηκε τους υπολογιστές. Είναι ο άνθρωπος που ευθύνεται που εμείς έχουμε τα κινητά αυτή τη στιγμή. Δανειστήκαμε πάρα πολλά στοιχεία από το έργο του Hugh Whitemore που αφορά την ζωή και το έργο του Alan Turing, αλλά δουλέψαμε και πάρα πολύ πάνω στην βιογραφία του Alan Turing, την πιο έγκυρη που υπάρχει, την πιο πλήρη, του Andrew Hodges που λέγεται Ένιγμα. Και χρησιμοποιήσαμε στην παράσταση τα ονόματα των πραγματικών πρωταγωνιστών της ιστορίας του Alan Turing. Αυτό το έργο μου το έφερε ένας καταπληκτικός φίλος, ο Γιάννης ο Περκανέβατος, πριν από χρόνια. Δεν είχα ιδέα τι είναι ο Turing. Διάβασα για τον Turing τότε, το βρήκα εξαιρετικά ενδιαφέρον όλο αυτό το πράγμα και μετά από λίγο διάβασα ότι αυτός ψηφίστηκε το 2019 ως η πιο εμβληματική προσωπικότητα του 20ου αιώνα. Το φοβερό είναι ότι δεν ήταν γνωστός ο Turing. Όχι, 50 χρόνια στην αφάνεια. Είναι φοβερό αυτό. Δεν τον ήξερε κανένας. Διαπίστωσα ότι τελικά το ξέρουν. Ίσως ναι, δηλαδή και εγώ έλεγα που κάνουμε την ιστορία του Alan Turing. Α, το ξέρω. Είναι πανεπιστημιακή η φίλη σου. Όχι, παιδάκι μου, αυτό σου λέω. Τον ξέρουν σαν μαθηματικό, αλλά δεν γνωρίζουν το τέλος του. Το ξέρουν κυρίως σαν αποκρυπτογράφο. Παιδιά, Από την ταινία προφανώς. Να σου κάνω τη δεύτερη introduction που ο Πέτρος παίζει τον Ρον Μάρι που ήταν ο εραστής του Turing. Είναι ο άνθρωπος που ελίστευσε πράγματι το σπίτι του στην πραγματική ιστορία και ο οποίος ουσιαστικά βοήθησε στο όλο ξεδίπλωμα της καταδίκης του. Ο James παίζει τον Chris Morcom που ήταν ο παιδικός του έρωτας. Ένας άνθρωπος ο οποίος τον σημάδευσε τον Alan Turing και αυτό που λέει στην παράσταση ότι εγώ βασίστηκα πάνω στο θάνατο για να μπορέσω να βγάλω την τεχνητή νοημοσύνη ισχύει. Δηλαδή ήταν τόσο καταιγιστικό το γεγονός αυτό για τον Turing, ένα πράγμα που δεν υπόνεται στην παράσταση, είναι ότι έγινε άθεος μετά από αυτό. Άρχισε να πιστεύει αποκλειστικά στην επιστήμη. Ο Chris τον στιγμάτισε ουσιαστικά ο θάνατος του τον Άλαν. Είχε μεγάλη επιρροή στη ζωή του και Τον αγάπησε τον Alan ο Chris. Ναι, τον αγάπησε πάρα πολύ. Δυστυχώς όμως δεν έζησε πάρα πολύ. Είναι η μαμά. Ωραία. Η κυρία Σάρα Turing. Δεν χρειάζεται περισσότερο. Ναι, σίγουρα. Εδώ είναι ο κύριος Turing, δεν χρειάζεται αυτό να μετά. Εδώ έχουμε την κυρία John Clark. Μια πολύ συναισθαλμένη γυναίκα. Τη βρήκαμε και πραγματικό footage. Που μιλάει η ίδια που λέει I think it was a bit homosexual. Έτσι ακριβώς το λέει. Ήταν μια γλυκύτατη γιαγιάκα. Πολύ λάθος το portrayal που έγινε στην ταινία της Keira Knightley. Ο Dillwyn Knox δεν αναφέρεται στην ταινία Imitation Game, αλλά αναφέρεται στο θεατρικό. Είχε μεγαλύτερη σημασία στη δουλειά που έκανε ο Turing μέσα στο Bletchley Park για την αποκωδικοποίηση του κωδικού Ενίγμα. Και αυτός ομοφυλόφιλος και είχε τους δεσμούς που αναφέρεται. Και μεγάλος επιστήμονας επίσης. Και μεγάλος επιστήμονας επίσης. Και ο Ρος είναι μία εφεύρεση του συγγραφέως για να μπορέσουμε Μια προσωποποίηση του νόμου, ας πούμε. του νόμου. Δεν εκπροσωπεί μόνο την αστυνομία και αυτούς που τον καταδίκασαν, αλλά και όλο τον συντηρητισμό της εποχής που ακόμα υπάρχει. Εγώ βρίσκω πολύ ενδιαφέρον ότι όποιος έρχεται θεατής στην παράστασή μας, μετά φεύγοντας από εδώ πέρα, πάει σπίτι του και ψάχνει ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος. Ξέρεις τι θα με έκανε πάρα πολύ χαρούμενο? Τι? Αν αυτή την παράσταση ερχόντουσαν να τη δουν σχολείο. Δεν συμβαίνει αυτό? Προς το παρόν. Πώς νιώθετε που βασικά είστε στην υπεράσπιση αυτής της ιστορικής προσωπικότητας? Αυτή η προσωπικότητα είναι... Δεν μπορούμε να την περιγράψουμε. Πού να ξεκινήσει κάποιος. Ακριβώς. Είναι νομίζω ο κόσμος όπως τον ξέρουμε. Και εμείς αυτόν τον άνθρωπο τον σκοτώσαμε. Είναι μια ιστορία
που από μόνη της αξίζει την υπεράσπιση. Δηλαδή, θέλω να πω, η υπεράσπιση είναι η ίδια ιστορία. Δεν κάνουμε κάτι εμείς επιπλέον να την υπερασπιστούμε. Από μόνη της η ιστορία τον υπερασπίζει αυτόν τον άνθρωπο. Κοινωνικά αυτή τη στιγμή, εδώ που είμαστε και στη χώρα που είμαστε και με όλα όσα συμβαίνουν, είναι πολύ σημαντικό που ανεβαίνει ένα τέτοιο έργο για ένα τέτοιο άνθρωπο. Είναι πολύ σημαντικό να ακουστεί αυτή η ιστορία. Να πούμε ότι είμαστε 90 βαθμοί Κελσίου. Ιδρυθήκαμε το 2004 και δεν έχουμε ημερομηνία λήξης. Ευχαριστούμε πολύ. Παιδιά, συγχαρητήρια. Και Ευχαριστούμε πολύ. που μεταφέρετε. Να έρθετε να δείτε το ένιγμα στα BIOS. Συγγνώμη, χτυπάει η μηχανή Turing. Let's do it again.